Γεια σας παιδιά, τώρα από το προηγούμενο βίντεο που σας έδειχνα τις Σογκόκου ζωγραφιές θα σας δείχνω τώρα μπερδεμένες, γιατί εγώ εδώ έχω βάλει Sonic, μετά έχω βάλει Marvel, γι' αυτό θα είμαι μπερδεμένες. Έχω κάνει τα πάντα περίπου. Γι' αυτό πάμε στο βίντεο. Έχω κάνει αυτή, κάνει αυτές, αυτή, το Spider-Man, Tom και Jerry, εδώ Tom και Jerry, αυτό το έχω μουντουρώσει γιατί δεν μου άρεσε. Έχω κάνει τον Knuckles να δίνει μπουνιά στο Sonic από τη ταινία 2. Έχω κάνει το Tails, έχω κάνει το Sonic που ήταν πάνω στο αεροπλάνο του Tails. Εδώ έχω κάνει Χριστούγεννα. Εδώ έχω κάνει το Sonic με τον Mario και όλους τους άλλους τους ήρωες. Εδώ έχω κάνει το Spider-Man πάλι. Εδώ τον Knuckles. Εδώ έχω κάνει πάλι Tom και Jerry. Όταν ήμουν μικρός είχα μανία. Jerry μόνο. Εδώ Sonic. Πάλι από την ταινία 2. Tom και Jerry. Αυτό εδώ το είχα κάνει για τη μαμά μου. Να, εδώ πάλι ο Jerry και καλά που κοιμάται. Εδώ έχω κάνει το Sonic το χρυσό πάλι από την ταινία 2. Εδώ έχω κάνει το Sonic με τον Knuckles που ρίχνει μπουνιά από την εικόνα της ταινία 2. Έχω κάνει το Sonic να πίνει καφεδάκι ή ό,τι άλλο είναι. Εδώ έχω κάνει το Tom και Jerry. Το Spider-Man. Το Sonic. Και άλλο Sonic με Tails από πίσω. Έχω κάνει εδώ το Sonic, τον Tails και τον Knuckles. Εδώ έχω κάνει το Sonic με το Shadow να παλεύουνε. Εδώ έχω κάνει τη ταινία, δεν μου έχει βγει καλά. Έχω κάνει τη ταινία 2 η εικόνα, αλλά δεν είναι ολόιδια. Άμα θέλετε πηγαίνετε να δείτε τη ταινία, είναι φοβερή. Έχει βγει και ένα Sonic. Πάλι Sonic που ήταν κόπος όλα αυτά. Είναι πολύ κόπος να τα κάνεις. Εδώ έχω κάνει το Sonic να παλεύει με το Shadow. Εδώ έχω κάνει το Sonic πάλι. Μην νομίζετε ότι αυτοί είναι εχθροί. Στην αρχή είναι εχθροί και μετά γίνονται φίλοι. Όπως και με τον Knuckles. Ο Sonic με τον Knuckles στην αρχή παλεύανε και μετά γίνανε φίλοι. Έχω κάνει εδώ πάλι τον Knuckles με τον Sonic από την ταινία 2. Εγώ έχω κάνει τον Knuckles. Εδώ έχω κάνει το Sonic, τον Knuckles και τον Tails. Εδώ έχω κάνει το Sonic αλλά σε Knuckles μαζί. Εδώ έχω κάνει τον Knuckles που είχε σπάσει τον τοίχο από την ταινία 2 Sonic. Εδώ έχω κάνει το Tom και Jerry, Tom δηλαδή μόνο. Εδώ έχω κάνει το Hulk. Εδώ έχω κάνει το Sonic. Εδώ πάλι το Sonic. Εδώ έχω το Tom. Εδώ έχω το Sonic που ήταν στο αεροπλάνο, αλλά χωρίς το αεροπλάνο. Έχω κάνει εδώ το Sonic. Είναι φοβερό. Έχω κάνει αυτόν εδώ, τον Knuckles με τον Jim Carrey, που παλεύει με το Sonic και με τον Knuckles, με τον Dale που ήταν στην ταινία 2 που παλεύανε. Εδώ το Sonic, ταινία 2, να το λέει το 2. Εδώ έχω κάνει Tom και Jerry πάλι. Εδώ έχω κάνει τον Bob Σουγκαράκι. Ήταν δύσκολο να κάνω τις λεπτομέρειες και όλα αυτά εδώ. Εδώ έχω κάνει το Shadow.
Εδώ έχω κάνει αυτά εδώ τα σχήματα. Αυτά δεν είναι πολύ. Έχω κάνει αυτό εδώ. Έχω κάνει το Sonic να είναι σε 3D, να παλεύει με τον Jim Carrey. Έχω κάνει αυτούς από το Mickey Mouse, αλλά δεν ξέρω τα ονόματά τους. Έχω κάνει εδώ αυτόν, δεν ξέρω το όνομά του. Έχω κάνει το τέτοιο, δεν ξέρω πώς λέγεται. Έχω κάνει πάλι το Sonic. Έχω κάνει και το Sonic πάλι από την ταινία 2. Είναι φοβερό. Το έχω κάνει χωρίς να το βλέπω. Έχω κάνει και αυτό εδώ και αυτό εδώ. Ειδικά οι λεπτομέρειες είναι δύσκολες. Εδώ έχω κάνει και το Φαφούτη, αν το ξέρετε, είναι ταινίες. Έχει κάνει τη 1, τη 2 και τη 3, δείτε τις. Είναι φοβερές. Κάνει εδώ πάλι το Φαφούτη με αυτή που είχε ερωτευτεί. Έχει γίνει και το 4, είναι στα αγγλικά όμως. Έχω κάνει εδώ το Φαφούτη με το ψάρι από πάνω. Έχω κάνει πάλι το Φαφούτη με αυτή που είχε ερωτευτεί και με το ψάρι. Με το ψάρι να τους. Έχω κάνει το Φαφούτη με τον ψάρι που είχαν πάει να παλέψουν. Πάλι το Φαφούτη με το ψάρι. Πάλι εδώ Φαφούτης. Εδώ Sonic. Φαφούτης. Πώς λέγεται, Φαφούτης, ψάρι και η γυναίκα του. Κάνει το Φαφούτη που φεύγουν από το κάστρο, ένα κάστρο. Κάνει το Φαφούτη. Έχω κάνει, εδώ είναι οι λεπτομέρειες full δύσκολες. Έχω κάνει αυτό εδώ, κουκουβάγια χρωματιστή. Κοιτάξτε εδώ λίγο τα φύλλα, εννοώ οι τρίχες. Έχω κάνει εδώ αυτή εδώ την κουκουβάγια. Όπα, να από εδώ. Και αυτό είναι σε αυτό το μπλοκ. Αυτό εδώ είναι το μπλοκ. Αυτό εδώ. Πάμε να σας δείξω κι άλλο ένα μπλοκ τώρα. Είναι αυτό εδώ που έχει πρώτα το Spider-Man. Έχουμε μετά το Tom και Jerry πάλι. Εδώ έχουμε κάνει έναν χιονάνθρωπο. Έχουμε και τα Χριστούγεννα. Κάνει το Spider-Man. Έχω κάνει αυτό εδώ το πράγμα. Κάνει το Spider-Man πάλι Spider-Man. Να ξέρετε, η Marvel είναι φοβερή. Εδώ έχω κάνει τον τέτοιο, πώς λέγεται, τον Άι Βασίλη με τον Ρούντολφ. Το Spider-Man. Έχω κάνει το Captain America έτσι. Έχω κάνει το Άι Βασίλη με τον με τον Ρούντολφ. Και τον άνθρωπο και ένα, πώς λέγεται, ένα δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Το Tom, το έλκληθο του Άι Βασίλη. Έχω κάνει μια κάλτσα του Άι Βασίλη. Έχω κάνει πάλι το Tom και Jerry που είναι φίλοι τώρα. Έχω κάνει εδώ το Jerry. Νάτος. Και έχω κάνει εδώ το Spider-Man. Έχω κάνει τους Spider-Man πάλι. Εδώ Tom και Jerry. Εδώ έχω κάνει τον Άι Βασίλη πετυχημένο. Έχω κάνει το Spider-Man. Έχω κάνει τους δύο Άι Βασίλη. Ναι. Έχω κάνει τον Tom. Έχω κάνει τον Spider-Man, εδώ τον Iron Man. Εδώ έχω κάνει το Spider-Man να παλεύει με τον Venom. Tom και Jerry τα Χριστούγεννα. Spider-Man πάλι. Hulk. Εδώ έχω κάνει ένα ουράνιο τόξο. Spider-Man. Αυτά σε αυτό το blog. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μην ξεχάσετε εγγραφή, like και
όλα αυτά. Αυτό ήτανε. Γεια σας.